αυτή η εγκληματική οργάνωση της κυβέρνησης που μονίμως καταδιώκει, φυλακίζει όλους όσους αγωνίζονται υπέρ πίστεως και πατρίδος. Και θέλω να κάνω μια αναφορά στην Ιερά Μονή Εσφυγμένου, στον ηγούμενο Μεθόδιο της Ιεράς Μονής Εσφυγμένου. Θυμάστε ότι καταδικάστηκε 18 χρόνια κάθεξη ο ηγούμενος Μεθόδιος. Η ίδια στημένη κατηγορία, η ίδια στημένη παραδικαστική σχεφορία, η οποία με οδήγησε στη φυλακή. Τώρα αυτή τη στιγμή, επειδή η Ιερά Μονή Εσφυγμένου δεν δέχτηκε ποτέ να πάρει χρήματα, δεν δέχτηκε να πάρει εκατομμύρια, δεν δέχτηκε να ξεπουληθεί για κάποια εκατομμύρια ευρώ, την κυνηγούν με κάθε μέσο. Και πρέπει οπωσδήποτε κάθε συνειδητοποιημένος Έλληνας να σταθεί στο πλευρό αυτών των μοναχών οι οποίοι αγωνίζονται για τον ελληνισμό και την Ορθοδοξία. Δεν ζουν πλουσιοπάροχα, το αντίθετο. Ως βουλευτής επισκέφτηκα την Ιερά Μονή Εσφυγμένου, έζησα μαζί τους και σέβομαι απόλυτα αυτόν τον αγώνα, ο οποίος είναι ένας αγώνας δύσκολος και ο οποίος βρίσκει τρομερή, τρομακτική αντίληψη. Θέλουμε ένα μήνυμα δικό σας για όσους αγωνίζονται για την Ελλάδα και την Ορθοδοξία. Θα συγχρεί τα κάδριο εσετάμινο, είπε ο Όμηρος. Να έχετε θάρρος, το αύριο θα είναι καλύτερο και η πατρίδα μας θα σωθεί από τους οπονδίκες και τους αρνητές της πιστεώς μας. Για να μην το ούτε. Εγώ πιστεύω ακράδαντα, με βάση όσα βλέπω στην καθημερινότητά μου, ότι όποτε και να γίνουν οι επόμενες εκλογές η Χρυσή Αυγή θα είναι μέσα στο Κοινοβούλιο και φυσικά το γεγονός αυτό θα αποτελέσει μια πραγματική βόμβα στα θεμέλια του πολιτικού μας συστήματος. Και θα είναι και μια διαφορετική φωνή η οποία θα ακουστεί στο Κοινοβούλιο. Θα είναι μια πολύ δυνατή φωνή, γι' αυτό σας βεβαιώνω. Δεν υπάρχει περίπτωση, εάν η Χρυσή Αυγή μπει στη Βουλή, να έρθουν προς ψήφιση μνημόνια και μεσοπρόθεσμα προγράμματα, ιδανειακές συμβάσεις όπως αυτή που υπέγραψε ο κ. Παπακοσταντίνου και ο κ. Παπανδρέου, που μιλούν για άρση της ασυλίας της εθνικής μας κυριαρχίας. Δεν υπάρχει περίπτωση να έρθουν τέτοια κατάρτισα και προδοτικά κείμενα στη Βουλή και να μην σηκωθούν τα έδρανα να πέσουν πάνω στα κεφάλια των εμπνευστών τους. Αυτό είναι δέσμευση από εμάς.
是主